μάγκα. Go beat μάγκα. DJ Wave. Dominic στο beat. Επί 12 βάρη. Επί 12 σκληρό. Φτύστε. Έχω δύναμη επί 12 στο λόγο, άρα έχω όπλο, άρα σκοτώνω. Άρα αυτό με κάνει δολοφόνο. Επί 12 μανιακό κατά συρροή, δηλαδή ραπ με νόημα στο στίχο συνροή. Επειδή θέλω 12 mic σε ένα στούντιο και 12 πικά. 12 ζωές να μου τελειώσουνε τα ραπ. Θέλω 12 ρετίνες, 12 G και 12 bomb. Είμαι τόσο high, 12 μέτρα σαν το King Kong. Βάζω 12 γκολ σε 12 derby και ακόμα ήττητος. 12 γουρούνια μου φωνάζανε ακίνητος. 12 πέτρες στα κεφάλια σας μουνιά κι όχι μία αλλά 12 αγάπες για τη γειτονιά. Κάντε 12 πάματα, 12 προσευχές. Μπασκέρα πάρετε σαν άντρες, όχι σαν αδερφές. Έχω 12 λόγους να μην ξεφτιλίζω τη τιμή μου. Μα 10 γαμημένους κανόνες για τη ζωή μου. Έχω 12 προβλήματα, 12 λύσεις, 12 στήσεις, 12 πτήσεις και 12 μηνύσεις. Επίσης 12 λόγους για να το μισήσεις και 12.000 λόγους για να τα αγαπήσεις.